Πέρασε πριν από Ντέιλι. Ναι. Εντάξει, κομπλέ, να είσαι καλά, να είσαι καλά. Το μαλλί μεγάλωσε ωραία. Μεγαλώνει, ρε φίλε. Όσο τρώμε σαν τα βόδια και κοιμόμαστε σαν μοσχάρια. Τι να έχω. Και τι είμαι, ρε φίλε, ο γονέας σου, είμαι να σου δώσω λεφτά. Έχεις, λέει, μήπως 5 ευρώ να μου δώσεις, έχω να φάω 5 μέρες. Ρε φίλε, άλλος έφερε στον κόσμο από μένα, τα ζητάς. Εγώ είμαι που φταίω που δεν τραβήχτηκα. Ο δικός σου δεν τραβήχτηκε και βγήκες εσύ. Τι μου ζητάς τώρα 5 ευρώ να φας. Πήγαινε, ζήτα από τον πατέρα σου. Φτάνουμε ένα καπαλάκι. Πάμε chat. Δώστε πρέσα, subscribe και like. Δώστε πρέσα, είναι τελείως ωραία. Πάμε να ράξουμε τώρα πουθενά για κανένα καφεδίνκο. Να παιχτεί το έργο όπως πρέπει. Δεν τυχόνεψη. Ο Φερμίνιο μικρός με φανέλα Βραζιλίας. Τι είπε, μελλοντική λιβεράδη. Γεια σου, Χάος. Θα πας πολύ ωραία πάω εδώ μηχανή στο φούρνο του γκάζου. Οκ. Λοιπόν, chat, για πάμε από εδώ. Μια βολτούλα έτσι σχέδιο. Σήμα στο ίντερνετ έχουμε.